όλοι μας θέλουμε να μας βλέπουν, να μας ακούν και να μας καταλαβαίνουν. Σε αυτή τη σειρά συναντάμε ανθρώπους που για διάφορους λόγους μπορεί να ένιωσαν παραμελημένοι, παρεξηγημένοι. Σήμερα μιλάμε με τον Γιώργο Παναγιώτου. Γεια σου Γιώργο. Χαίρετε, Αλική μου. Τι κάνετε? Καλώς όρισες. Ευχαριστώ. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που σε έχουμε μαζί μας. Και εγώ ιδιαίτερα. Έτσι, πες μας λίγο με τι ασχολείσαι. Αρχικά να ξεκινήσω με το να πω ότι που μικρός άρεσε μου η ανάλυση ποιημάτων και η συγγραφή γενικότερα. Οπότε τον τελευταίο καιρό να ασχολούμαι με τη συγγραφή. Ήδη ολοκλήρωσα το πρώτο μου βιογραφικό που είχε σχέση με την Οδύσσεια, το ένας αγιώτικος Οδυσσέας. Και τώρα γράφω ένα που έχει σχέση με συναισθήματα που παίρνουν ανθρώπινες μορφές. Πώς είναι έτσι μια συνηθισμένη μέρα στην καθημερινότητά σου, τι σου αρέσει να κάνεις? Όπως είπα, αρέσει μου η συγγραφή. Βέβαια, αρέσει μου να διαβάζω και βιβλία. Γράψα άλλη συγγραφή, επειδή αρέσει μου να βλέπω τον τρόπο που εκφράζουν τον εσωτερικό του κόσμο και ότι είναι μοναδικός ο καθένας. Και έχει το δικό του μαγικό τρόπο που βλέπει τον κόσμο. Και εμπνέει με. Και αρέσει μου να βλέπω και διάφορες ιαπωνικές σειρές, καρτούν, επειδή βοηθάσαι να βλέπεις ότι μπορεί να ξεπεράσεις όλες τις δυσκολίες και ότι μπορείς μέσω της φαντασίας να δώσεις να δεις με άλλη ματιά τις δυσκολίες σου και να τις ξεπεράσεις και εσύ με τη σειρά σου. Αν μπορούσαμε να πούμε τι σε κάνει χαρούμενο, τι θα ήταν αυτό? Το τι με κάνει χαρούμενο θα έλεγα το ότι τις περισσότερες μέρες είναι η μουσική. Αρέσκει μου έτσι μέσω των στίχων, να χάνομαι κι εγώ μέσα στο τραγούδι, αρέσκει μου και περισσότερο τα τραγούδια που έχουν πιο βαθιούς στίχους, με βαθιά νοήματα, που σε κάνουν να ταυτιστείς μαζί τους. Ασχολούμαι και εγώ με το τραγούδι, οπότε βγάζω από μέσα μου συναισθήματα μου που νιώθω με δημιουργικό τρόπο. Και ναι, χαροποιάμαι ιδιαίτερα το να ακούω μουσική. Βέβαια, χαροποιάμαι και η οικογένεια μου που είναι πάντα δίπλα μου, στηρίζουμε. Καθώς και το κατοικίδιο μου, ο River, ένας Golden Retriever σκύλος που έχει 3 χρόνια που μαζί μας και κάνει με και νιώθω όμορφα, διαμάνει ιδιωτελή αγάπη, χωρίς να περιμένει κάτι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι? Θα έλεγα ότι είναι το «Πού είναι η αγάπη» του Χρήστου Μάστορα, επειδή και εγώ τυχαίνει πολλές φορές να σκέφτομαι το ερώτημα που είναι η αγάπη σήμερα, προσπαθώ να ταυτιστώ με τους ανθρώπους γύρω μου, να προσπαθήσω να ανοιχτώ για να με αγκαλιάσουν όπως είμαι. Και γενικά η αγάπη είναι κάτι που όλοι πιστεύω σήμερα ψάχνουμε. Δύσκολο να βρεθεί, αλλά υπάρχει ακόμα. Αν έπρεπε να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Ονειροπόλο, επειδή άρεσε μου να κάνω όνειρα, ακόμα και αν φανταζούν σε άλλους ότι είναι αδύνατα, εγώ πιστεύω πάντα ότι μπορώ να τα πραγματοποιήσω. Επίσης, ήταν να πω δημιουργικός. Αρέσει μου έτσι να εκφράζω τον εσωτερικό μου κόσμο με όσο πιο δημιουργικό τρόπο μπορώ. Και το άλλο ήταν να πω ότι προσπαθώ να είμαι δυναμικός, δηλαδή να βρίσκω τη δύναμη για να ξεπερνώ τις δυσκολίες μου. Πέτυχε πολλές φορές να με γονατίσει η ζωή, να με δυσκολέψει, αλλά συνεχίζω και παλεύω και προσπαθώ να διατηρώ ένα χαμόγελο πάντα. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα στο δεύτερο μέρος. Έχεις νιώσει ποτέ αποκλεισμένος, αόρατος, παραμελημένος? Δυστυχώς ναι, το αίσθημα του αποκλεισμού είναι κάτι που μπορώ να πω ότι νιώθω καθημερινά. Επειδή τυχαίνει πολλές φορές πολλά άτομα που μπορεί να θέλω να τους προσεγγίσω για να κάνουμε παρέα, να απομακρύνονται λόγω ότι μπορεί να σκέφτονται τις δυσκολίες που μπορεί να χρειαστεί να αντιμετωπίσουν μαζί μου, ενώ για να πάμε κάπου έξω, είναι σίγουροι αν έχει πρόσβαση για μένα. Επίσης τυχαίνει αποκλεισμό να νιώθω και ας πούμε, όταν κυκλοφορώ στον δρόμο και βλέπω ότι οι προσβάσεις δεν είναι αυτές που πρέπει και εμποδίζουν με από το να είμαι ελεύθερος, να ζω τη ζωή μου όπως θέλω. Για παράδειγμα, τώρα σε λίγες μέρες να πάμε στην εξαρτησία να ελέγξουμε για θέματα προσβάσεων και εγώ μου πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξει για να μην είναι απομονωμένα και τα άτομα. Και γενικότερα, έχει μέρες που μπορεί να νιώθω κι εγώ
απομονωμένος, επειδή ας πούμε, μπορώ να νιώθω γιατί είναι αυτή η πάθηση, αυτό που αντιμετωπίζω, γιατί συμβαίνει και γιατί είμαι διαφορετικός, με κάνει να νιώθω εκείνη την απόκληση, η διαφορετικότητα μου, αλλά που την άλλη είναι ευελπιστώ ότι με την διαφορετικότητα που έχω να καταφέρω να έρθω κοντά στα άτομα, να δουν τον κόσμο με τη δική μου οπτική και να τους βοηθήσω να αντιμετωπίσουν και εκείνοι κάποια προβλήματα και να μην τα αφήνουν να τους κρατούν μακριά από τους συνανθρώπους τους και να κλείνονται στον εαυτό τους. Θυμάσαι κάποια στιγμή που σε έχει σημαδέψει στη ζωή σου? Υπάρχουν κάποιες στιγμές που θυμάμαι. Τώρα, ας πούμε, έτυχε στο γυμνάσιο των καιρών που αντιμετωπίζα για πρώτη φορά την αναπηρία μου, έτυχε διάφορα άτομα να με κοροϊδέψουν. Είχα πάει σε ένα πάρτι και χόρευα και κοροϊδεύαμε με τον τρόπο που χόρευα επειδή δεν ήταν ο ίδιος και έκανε με να νιώθω πολλά άσχημα για το πράγμα. Και άλλες φορές, ας πούμε, ήταν η φορά που όταν ήμουν 16 χρονών έπεσα στο έδαφος και έσπασα το σπόνδυρο μου και αναγκάστηκα να μείνω στο κρεβάτι για 4 μήνες με ακινησία. Ήταν το πιο τρομακτικό κομμάτι της ζωής μου, επειδή δεν ήξερα πώς να συνεχίσει τη ζωή μου. Ήταν η φάση που έπρεπε να βρω και ένα σύνοδο για να με βοηθά. Οπότε ήμουν ακόμα πιο απελπισμένος, δεν ήξερα πώς θα με πάρει η κοινωνία, πώς θα με βλέπουν με το να έχω κάποιον συνέχεια μαζί μου. Αλλά τελικά αποδείχτηκε λάθος του η φοβία μου, επειδή είχα πολλούς συνόδους μέχρι τώρα και έγιναμε πολλά καλοί φίλοι και που τα λίγα άτομα που με στηρίξαν πραγματικά. Τι υποθέτουν συχνά οι άνθρωποι για σένα πριν σε γνωρίσουν? Πιστεύω ότι ίσως υποθέτουν ότι λόγω της αδυναμίας που έχω, της σωματικής αδυναμίας, ότι δεν θα καταφέρω να πάω παντού μαζί τους, να θα πάμε κάπου έξω, μπορεί να είναι σίγουροι ότι είναι πολλά δύσκολες οι προσβάσεις. Άλλον ενώ ότι, ας πούμε, μπορεί κάποιος να, διάφορα άτομα που κάνουν στην κοινωνία, μπορεί να βλέπουν κάποιον άτομο με σωματική αναπηρία και να υποθέτουν ότι έχει και άλλες αναπηρίες, ας πούμε νοητικές αναπηρίες και απομονώνουν τον τέγια από κοντά τους, δεν τον πλησιάζουν καν ή βλέπεις και κάποια μάτια κάποιον άνθρωπο, ας πούμε κάθεσαι κάπου και γυρίζουν και βλέπουν σε με έναν ύφος, ας πούμε το τι είσαι εσύ, πώς και μπορεί και ζεις τη ζωή σου όπως είσαι. Και ναι, μπορεί να υποθέτουν ότι δεν θα μπορώ να κάνω μια σχέση πέρα από φιλία, κάποια σχέση αγάπης με κάποιον άτομο. Μπορεί να νιώθουν ότι υπάρχουν πολλά πράγματα που δεν μπορώ να κάνω, ότι είναι να δυσκολέψω το άλλο άτομο, ότι είναι να βασανίζεται άμα είναι μαζί μου, που είναι κάποια στερεότυπα που είναι πολλά λάθος. Αλλά ευελπιστώ ότι και με τις δράσεις μου, αλλά και με άλλων ατόμων με αναπηρίες, να αλλάξουν τα στερεότυπα. Μιας και αναφερθήκες στα στερεότυπα, άρα ποια είναι εκείνα τα οποία σε πληγώνουν περισσότερο? Τούτα που με πληγώνουν περισσότερο είναι εκείνο που είπα περισσότερο με οι σχέσεις. Το ότι το άτομο τι έχει να μου δώσει εμένα, πώς να κάνω σχέση μαζί του ενώ είναι τόσες πολλές οι δυσκολίες. Και εν τούτο που πιστεύω άμα γνωρίσουν το άλλο άτομο και δουν πέρα από τη σωματική αναπηρία, αν του δώσουν μια ευκαιρία τουλάχιστον, να το γνωρίσουν το άτομο και να καταλάβουν και εκείνοι το μάθημα της ζωής το ότι δεν είναι το σώμα πάντα που είναι το πιο σημαντικό πράγμα, είναι ο άνθρωπος που έχει δίπλα σου, το βάθος της ψυχής του, τα μοναδικά πράγματα που έχει δώσει στον κόσμο και ότι ναι, και εγώ είσαι ένας άνθρωπος με συναισθήματα και δεν έχει σχέση το αν κάθεται σε έναν τροχοκάθισμα ή αν περπατάει. Τι θα ήθελες να πεις όσους σε κρίνουν χωρίς να σε γνωρίζουν? Θα τους έλεγα ότι να ήταν καλή ιδέα να δώσουν εκείνη μια ευκαιρία στον εαυτό τους, να με γνωρίσουν, να δουν πέρα από το τροχοκάθισμα, να έρθουν να μιλήσουμε. Πίστεψε με και εγώ να έχω πολλά που πέρασα για να ήθελα να τους βοηθήσω να ξεπεράσουν και τα δικά τους προβλήματα και τούτο, να μου δώσουν μια ευκαιρία να με γνωρίσουν και να τους γνωρίσω και εγώ και να έρθουμε πιο κοντά. Τι σου δίνει δύναμη και τι σε βοήθησε στις πιο δύσκολες στιγμές? Το πράγμα που με έδωσε παραπάνω δύναμη μπορώ να πω ήταν η οικογένεια μου, τον καιρό που ήμουν μικρός. Γιατί μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά πολλές φορές μερικοί άνθρωποι θεωρούμε δεδομένα κάποια πράγματα, ενώ πίστεψε με, αν δεν ήταν η οικογένεια μου δίπλα μου, δεν ήξερα αν ήταν να σταθώ στα πόδια μου και να είμαι εδώ που είμαι σήμερα. Ιδιαίτερα και η μητέρα μου θυμούμε και όταν έγραφα το πρώτο βιβλίο και είχα κάποιες αμφιβολίες μέσα μου, πήγα να παρατήσω να γράφω το δεύτερο βιβλίο, το πρώτο συγγνώμη,
Και ήταν εκεί η μητέρα μου να μου πει ότι όχι, έπρεπε να συνεχίσω να γράψω τα που νιώθω, γιατί μπορεί να αποτελέσουν φάρον ελπίδας και για άλλα άτομα και να ήταν κρίμα να τους στερήσω το να γνωρίσουν τον εσωτερικό μου κόσμο και να το αποκρύψω από τον κόσμο επειδή απλά είχα κάποιες αμφιβολίες. Που πιστέψτε με, όλοι έχουμε αμφιβολίες, αλλά πολλές φορές πρέπει να πούμε ένα stop στον εαυτό μας, στον εσωτερικό μας κριτή και να πιστέψουμε ότι είμαστε εδώ που είμαστε για κάποιο σκοπό και να είμαστε δυνατοί και να συνεχίζουμε να ζούμε τη ζωή στο έπακρο. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να το κάνουμε και να μην αφήνουμε τον οποιοδήποτε ή το οτιδήποτε μας γονατίζει. Ποιες αλλαγές θα ήθελες να δεις στην κοινωνία? Υπάρχουν αρκετές. Αρχικά αλλαγές, να ξεκινήσουμε το θέμα των προσβάσεων που είπα και πριν, να αλλάξουν επιτέλους κάποια πράγματα, να μπορούν και τα ίδια άτομα να ταξιδέψουν όπου θέλουν, χωρίς δυσκολίες. Για παράδειγμα, και στο Μόδος η πλατεία Παγιάννη ήταν τόσο καλή. Τώρα ακούσαν κάποιο feedback από άτομα με αναπηρία και διορθώσα τι. Κατάφερα πια προχτές στο χωριό μου. Ναι. Ένα άλλο πράγμα που θα ήθελα να αλλάξει είναι τα στερεότυπα που είπα και πριν. Μπορεί με κάποιον τρόπο να διδάσκονται κάποια μαθήματα που να δείχνουν στους άλλους το πώς να αντιμετωπίζεις το άλλο άτομο με αναπηρία, πώς να βλέπεις πέρα από την αναπηρία του. Πιστεύω εντάξει είναι και ευθύνη μερικών γονιών που μεγαλώνουν τα παιδιά τους να τους εξηγούν τη διαφορετικότητα τι είναι. Θυμούμαι και εγώ πριν να ξέρω η εμπαθήση μου, η μητέρα μου έλεγε μου πάντα να βλέπω πίσω από το ότι περνά το κάθε άτομο και προσπαθήσω να καταλάβω ότι ας πούμε μας συμπεριφέρεται με άσχημο τρόπο να βλέπω πίσω από εκείνη τη συμπεριφορά ότι μπορεί να κρύβεται και ο πόνος. Ας πούμε έλεγα για τα άλλα άτομα που μου κάναν bullying και καταλάβαινα ότι περνούσαν και εκείνοι κάτι και γι' αυτό το έκανα. Και ένα άλλο στερεότυπο, βέβαια είπα το και πριν, που είπαμε το θέμα των σχέσεων, να καταλάβουν και οι άνθρωποι ότι όπως και αν είμαστε, όλοι αξίζουμε αγάπη, αλλά έχουμε να δώσουμε και αγάπη και περισσότερο είμαστε όντα με συναισθήματα και όχι απλά κάποια άτομα που έχουν κάποια αναπηρία και να θεωρούν ότι είναι μόνο η αναπηρία μας, όλο μας το είναι, ας πούμε. Πάμε τώρα στο κομμάτι της υγείας και στο σύστημα υγείας. Νιώθεις ότι σε αντιμετωπίζουν με σεβασμό και με απαραίτητη προσοχή οι επαγγελματίες υγείας? Μπορώ να πω ότι στη ζωή μου ήμουν αρκετά τυχερός. Όσοι επαγγελματίες είχα γνωρίσει ήταν δίπλα μου, ήταν ευθύς μαζί μου, εξηγούσαν μου το τι συνέβαινε. Να δώσω ένα παράδειγμα που ήμουν πιο μικρός πριν να γνωρίζω την πάθηση μου. Οι γονείς μου δεν ήθελαν από την αρχή να μου αποκαλύψουν το τι είχα και οι γιατροί ακούσαν το στις επιθυμίες τους. Προσπαθούσαν με τον τρόπο τους να μην μου δείξουν τι ακριβώς έχω από μικρός, για να μου καταστρέψουν και τη χαρά της νιώτης μου που ήμουν μικρός, ας πούμε, να μου καταστρέψουν την παιδικότητά μου. Και ευχαριστώ τους πολλά που το ακούα, το φέραμε. Και σήμερα, ας πούμε, πηγαίνω για θεραπεία στο Ινστιτούτο Νευρολογίας στη Λευκοσία και οι νοσηλευτές πάντα για μένα να με στηρίξουν, λέμε και τα αστεία μας. Δεν είναι τούτοι ψυχροί άνθρωποι που απλά να με δουν μόνο με την αναπηρία μου και να πούν, ας πούμε, ακόμα ένα άτομο που απλά πρέπει να φροντίσουμε και φτάνει. Το γιατρός μας που με βλέπει τώρα, συνέχεια για μένα, του πω τις αμφιβολίες μου και μπορεί να έχω κάποιες, ας πούμε, μπορεί να δω στο εξωτερικό κάθε θεραπεία για εμπαθήση μου και να ρωτήσω την άποψη του να μου πει ανοιχτά τι πιστεύει. Και γενικότερα, ας πούμε, και οι φυσιοθεραπευτές μου που είναι για με δίπλα μου, προσπαθούν να μου δώσουν λύσεις για το πώς να βελτιώσουμε την κατάστασή μου. Και ναι, γενικότερα είμαι ευγνώμων που εγνώρισα αυτά τα άτομα. Βέβαια καταλαβαίνω ότι μπορεί να φανήκα και τυχερός όπως είπα και πριν. Επειδή εντάξει μπορεί σε κάποια άλλα νοσοκομεία να είναι ακριβώς η ίδια η αντιμετώπιση. Ας πούμε άκουσα από άλλους γονείς ότι μπορεί να πήγαν σε άλλους γιατρούς και στιγματίσαν το παιδί τους επειδή είπαν τους πριν αρχήν τι είχε. Ήταν ατέγια ειλικρινής ενώ πολλά άτομα εντάξει πρέπει να ρωτήσεις και τους ίδιους πώς νιώθουν. Ας πούμε μπορεί να μην θέλουν προς το παρόν να δεχτούν την κατάσταση για να μην είναι τόσο άνετοι να συζητήσουν για τούτη. Και ναι. Έχεις νιώσει όμως ποτέ ότι οι νοσηλευτές ή έναν περιστατικό που σε κατάλαβαν ή σε κρίνα
Έδωσα σου την ευκαιρία να το νιώσεις? Έτυχε μερικές φορές που είχα πάει στο νοσοκομείο και ας πούμε ένιωθα τον καιρό που έσπασα το σπόνδυρο μου, μπορεί να είπαν μερικοί ότι με απλά μεγάλο πιάτο και τίποτε δεν έπαθε, ενώ εγνώριζα ότι κάτι πάει χει. Ή άλλο μου μπορώ να πω, ας πούμε, όταν ήμουν τον καιρό που διαγνώστηκα με παθήση μου, ο ένας γιατρός μου είχε μιλήσει η ομάδα μου με άσχημον τρόπο και είπε της ότι είναι επειδή είχε γεννηθεί πιο μικρή του αδερφή και ζήλεψε τη γέννηση της και γι' αυτό που δημιουργήθηκε τούτη η πάθηση μέσα του κάπως. Ήταν πολύ άσχημο τρόπος να μιλήσει έτσι. Αλλά εντάξει, δεν έτυχε πέρα από αυτά τα γεγονότα να νιώσω ότι με καταλάβα. Ναι. Νιώθεις ότι κάποιος σε βλέπει ολιστικά και όχι μόνο μέσα από το φίλτρο της ασθένειας σου? Ολιστικά εννοείς να βλέπει τον εσωτερικό μου κόσμο Ναι, να σε πίσω. βλέπει σαν Γιώργο. Ναι. Μπορώ να πω ότι πολλά άλλοι άτομα το έκαναν, δυστυχώς, λόγω των στερεότυπων που είπα ότι υπάρχουν και πριν. Ας πούμε, μόνο άτομα που ήταν πολλά κοντινά μου και δώσαν μου την ευκαιρία να ανοιχτώ, είδαν πίσω από την αναπηρία μου και μπορέσαν να καταλάβουν ότι ο Γιώργος δεν είναι μόνο το τρογάρισμα του, αλλά είναι ένας μοναδικός άνθρωπος που έχει τούτο να δώσει κάτι. Και εντάξει, εδώ που προσπαθώ να αλλάξω, ίσως στο μέλλον να κάνω κάποιον κανάλι στο YouTube που να μιλάει για το πώς να βλέπεις πίσω από την αναπηρία. Σκέφτηκα πολλές φορές και με τα βιβλία μου προσπαθώ να κάνω. Και ενώ ότι γενικότερα εν όλους τους ανθρώπους που πρέπει να βλέπουμε ολιστικά και όχι μόνο με το τι αντιμετωπίζουν ή το τι αντιμετωπίζουν απλά και όμως τους κάνει και μοναδικούς εν κάτι που περάσαν, αλλά είναι και εκείνον όμως που πρέπει να το πάνε. Ναι. Έχεις νιώσει ποτέ ότι κάτι από όσα βιώνεις απορρίφθηκε με τη λογική ότι είναι φυσιολογικό για την κατάσταση σου? Ναι, τύχε πολλές φορές, όπως ας πούμε ότι δεν μπορώ να πάω κάπου, μπορεί πολλοί να θεωρούν δεδομένο ότι ναι, δεν έχει πρόσβαση, άρα μπορεί να πάει κάπου αλλού. Άλλον ενώ ότι ας πούμε ότι το άτομο είναι δύσκολο να κάνει μια σχέση αγάπης επειδή είναι η κατάσταση του και να τον εμποδίσει, να δυσκολεύσει το άλλο άτομο και τούτον, ή ότι μπορεί άλλοι να θεωρούν ότι οι άτομα με αναπηρίες δεν μπορούν να δουλέψουν, που είναι μεγάλο λάθος, επειδή ειδικά και με τις τεχνολογίες που έχουμε τώρα μπορούν να κάνουν το οτιδήποτε. Και άλλον ενώ ότι μπορεί ας πούμε να θεωρούν ότι επειδή είμαι σε τρογάρισμα κάπως απομακρύνονται από μένα επειδή δεν ξέρουν πώς να με αντιμετωπίσουν, που ενώ μου δώσαν την ευκαιρία να τους εξηγήσω πώς, ας πούμε, ότι είναι εύκολα τα πράγματα. Έχω συνοδό, μπορεί να βοηθήσει να πάω παντού. Αυτό. Έχεις φοβηθεί ποτέ να πεις σε κάποιον γιατρό ή νοσηλευτή κάτι σημαντικό για σένα? Μπορώ να πω ότι όχι, δεν έτυχε. Επειδή ίσως, όπως είπα και πριν, δώσαν μου την ευκαιρία οι γιατροί να νιώθω άνετος, να ανοιχτώ, να υπάρχει έτσι μια διαφάνεια και από ο γιατρός σήμερα, αλλά και από μένα στο γιατρό, ότι ας πούμε έκαμε με να νιώσω ότι είναι για να με βοηθήσει και το άτομο και δεν έχω κάτι να κρύψω, δεν με έκαναν να νιώσω ας πούμε άβολα. Μου είπαν ας πούμε κάτι για την αναπηρία μου που να με πρόσβαλε ή κάτι, οπότε ναι, κάμαμε και νιώσα άνετα. Τι πιστεύεις ότι λείπει από το σύστημα υγείας έτσι ώστε να υπάρχει μια ισότιμη πρόσβαση και όλοι να νιώθουν ασφαλείς και με αξιοπρέπεια? Τούτο που λείπει ενώ ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον όπου το άτομο νιώθει άνετο να μιλήσει για το που νιώθει, να νιώθει ότι ο γιατρός δεν το βλέπει απλά ως έναν ασθενή, ως ένα προβληματικό, να το πω, βλέπει ότι είναι ένα άτομο που και εκείνο έχει συναισθήματα, μπορεί να έχει και κάποια ευαίσθητα κομμάτια του εαυτού του που μπορεί να μην νιώθει άνετα να μιλήσει για εκείνα, να του δίνουν περιθώριο να επιλέξει εκείνος πώς θέλει να συνεχίσει, ας πούμε, όπως τους γονείς μου είχαν τους δώσει
την ευκαιρία να μην αποκαλύψουν σε μένα τι είχα κατευθείαν από τη μικρή μου ηλικία και μπορούν να πιστεύω να το κάνουν και άλλοι γιατροί, να μιλούν με τους γονείς, να δουν πώς θέλουν να συνεχίσουν με την αντιμετώπιση και να... Δεν έχω κάτι άλλο. Υπάρχει κάτι που σου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, καλό ή κακό, από την επαφή σου με τους επαγγελματίες υγείας? Κάτι που μπορεί να μου κάνει εντύπωση είναι ότι υπάρχουν γιατροί που βλέπεις τους ότι βλέπουν τους ασθενείς τους για το μοναδικό άτομο που είναι, ότι προσπαθούν συνέχεια να μαθαίνουν νέα πράγματα για να βοηθήσουν τους ασθενείς τους και είναι πραγματικά πολύ όμορφο το ότι βλέπω άτομα που αγαπούν και που κάνουν και ψάχνουν το και θέλουν να βοηθήσουν. Ας πούμε και ο γιατρός μου που με βλέπει τώρα δεν ήταν αυτός, μπορεί να μην είχα και θεραπεία που κάνω τώρα με το φάρμακο μου, που είμαι στα θεραπεία και ναι, ας πούμε, ή κάτι άλλο να αξιοσημειώσω με κακόν τρόπο. Ενώ ότι μπορεί να έχει και γιατρούς που μπορεί να πάει στο ιατρείο τους και αν δεν σε βλέπουν για διάφορο, να μην νοιάζονται τι περνάς. Απλά ένα ασθενής μου ήρθε να δω, εντάξει. Ναι. Τι θα έλεγες σε όλους τους επαγγελματίες υγείας που θα έκαναν τη διαφορά? Το να σκεφτούν και ήδη αν είχαν εκείνη την πάθηση, το πρόβλημα, πώς να θέλαν να τους αντιμετωπίζουν και οι υπόλοιποι άνθρωποι, να σκεφτούν ας πούμε ότι είναι η ειδικότητα τους σαν γιατροί που τους κάνουν και μοναδικούς, ότι πρέπει να την αξιοποιούν με τον καλύτερο τρόπο που μπορούν, επειδή είναι η μόνη ευκαιρία κάποιον άτομο που δυσκολεύεται, που δεν ξέρει να ψάξει κάποια πράγματα για την υγεία του, να μιλήσει μαζί τους και να τα μάθει. Που, ναι. Αν μπορούσες να δώσεις μια συμβουλή σε κάποιον που αυτή τη στιγμή νιώθει αποκλεισμένος, αποκλεισμένη, τι θα του έλεγες, τι θα έλεγες? Η συμβουλή μου θα ήταν να μην ψάχνει κάτι από τα έξω να του δώσει δύναμη και να τον σηκώσει ψηλά, απλά να ψάξει ο ίδιος μέσα του, να καλλιεργήσει τον εαυτό του μέσα του και να βρει κάτι που αγαπά και να αφιερώσει όλη την ενέργεια του πάνω σε εκείνον το θέμα και να μην αφήνει διάφορες σκέψεις ή το τι είναι να πούν γύρω τους να τους κάνει να νιώθουν μειονεκτικά και πιο αδύναμοι και να δοκούν το δημιουργικό πράγμα που έχουν μέσα τους, τη φλόγα που καίει μέσα τους, να τη μοιραστούν και προς τα έξω για να στηρίξουν και άλλα άτομα. Τέλος, ποιο είναι το αγαπημένο σου quote? Το quote του Κάλιλ Γκιμπράν που λέει ότι οι πιο σπουδαίοι χαρακτήρες είναι αυτοί που είναι σημαδεμένοι με βαθιές ουλές, που κάνουν να νιώθω κι εγώ όμορφα το ότι ναι, παρά τις δυσκολίες, παρά τις πληγές που έχω, την αναπηρία μου, ότι κι εγώ μπορώ να κυνηγήσω τα όνειρα μου και να τα κάνω πραγματικότητα. Γιώργο, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για το σημερινό podcast. Εγώ ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω μαζί σας, να ανοιχτώ λίγο, να μοιραστώ τον εσωτερικό μου κόσμο με τους συμφοιτητές μας στο πανεπιστήμιο και γενικότερα την κοινωνία. Ο Γιώργος σήμερα μας έδειξε πόση δύναμη μπορεί να κρύβεται πίσω από μια ήσυχη φωνή. Καθένας μας αξίζει να τον βλέπουν για αυτό που είναι. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.